Αυτό είναι ένα μηχάνημα αποστάσεων και αν οι στόχους σε αρκετά μεγάλη απόσταση. Η αρχή λειτουργία είναι η εξής. Είναι ότι όλα τα σώματα όταν είναι ελεύθερα στη φύση πάλλονται σε μια συχνότητα η οποία είναι ξεχωριστή για το κάθε υλικό. Δηλαδή όταν έχουμε χρυσό ελεύθερο στη φύση από μόνος του τα μόρια του πάλλονται σε μια συχνότητα. Αν έχουμε ασήμι πάλι πάλλονται αλλά σε διαφορετική συχνότητα. Αν έχουμε χαλκό πάλι πάλλεται και αυτός αλλά σε διαφορετική συχνότητα. Άρα υπάρχει μια διαφορετική συχνότητα που πάλεται το κάθε υλικό όταν δεν κάνει εξαναγκασμένη ταλάντωση, δηλαδή όταν είναι ελεύθερο. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα στηρίζεται σε αυτή την αρχή λειτουργίας, η οποία κατά τη γνώμη τη δικιά μου τουλάχιστον είναι καλύτερη από το να ψάχνουμε ιόντα κτλ. Γιατί έχουμε πάρα πολλές παρεμβολές. Διαλέγουμε λοιπόν εμείς τη συχνότητα, το υλικό που θέλουμε να ψάξουμε και μέσα υπάρχει ένας ταλαντωτής ο οποίος δημιουργεί μια συχνότητα η οποία είναι αντίστοιχη της ιδιοσυχνότητας του μετάλλου τέλος πάντων που ψάχνουμε. Αυτές εδώ πέρα οι κεραίες είναι κεραίες εκπομπής, εκπέμπουν αυτή τη συχνότητα στο χώρο και αν υπάρχει αυτό το αντικείμενο που ψάχνουμε θα προκληθεί συντονισμός. Η ενέργεια λοιπόν θα μεταφέρεται από τον ταλαντωτή του μηχανήματος στο αντίστοιχο σώμα, θα του προκληθεί συντονισμός και η κεραία που είναι εδώ πέρα η λήπτη, που κάνει τη λήψη θα περιστραφεί και θα μας δείξει το μέρος που εντόπισε το συγκεκριμένο υλικό. Σε γενικές γραμμές αυτή είναι η αρχή, αν και γενικά είναι πιο πολύπλοκα τα πράγματα γιατί υπάρχουν φίλτρα για αρμονικές, για ψευδούς στόχους κτλ. Η ποιότητα βέβαια της έρευνας εξαρτάται και από τις συνθήκες του περιβάλλοντος. Δηλαδή κάποιες φορές οι συνθήκες είναι ευνοϊκές να ψάξουμε, κάποιες άλλες φορές οι συνθήκες δεν είναι τόσο καλές, οπότε εκεί πέρα δεν θα έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Οπότε μιλάμε για έναν έξυπνο ανιχνευτή που σου λέει ακριβώς το τι συνθήκες υπάρχουν στο χώρο που κάνεις το πεδίο της έρευνας, ώστε να ξέρεις ποιες είναι οι κατάλληλες συνθήκες για να ψάξεις. Στην ουσία είναι ένα έξυπνος ανιχνευτής. Ναι, κάνει πολλά πράγματα. Έχει αισθητήρες περιβάλλοντος. Ένας είναι από την κάτω μεριά της συσκευής, άλλος εδώ πέρα είναι στο πλάι της συσκευής, μπορεί να μην φαίνεται καλά. Αλλά αυτές παίρνουν όλες τις ενδείξεις που υπάρχουν στο χώρο και αντί να μας δείχνουν νούμερα, μας δείχνουν και τα νούμερα βέβαια, αλλά μας τα δείχνει με γραφικό τρόπο που είναι πολύ πιο εύκολο να το καταλάβουμε την ώρα που κάνουμε την έρευνα. Άρα λοιπόν εδώ πέρα θα πρέπει να προσέξουμε αυτές εδώ πέρα οι μπάρες να μην υπερβαίνουν κάποια συγκεκριμένη τιμή, γιατί εκεί πέρα η έρευνα μπορεί να μην μας δώσει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Οι τιμές ποιες είναι που δεν πρέπει να ψάχνουμε? Κοιτάξτε, το βασικό είναι η υγρασία. Έτσι. Η υγρασία θα πρέπει να είναι κάπου εδώ πέρα στη μέση, όπως είναι αυτή εδώ πέρα η μπάρα. Αν η υγρασία μας αρχίζει και ανεβαίνει πάρα πολύ, εκεί πέρα θα πει ότι έχουμε ένα πολύ βρεγμένο χώμα, το οποίο δεν ευνοεί τις συνθήκες της έρευνας. Άλλο ένα που παίζει ρόλο πολύ είναι η θερμοκρασία. Και η θερμοκρασία μας, άμα ανέβει και υπερβεί μια συγκεκριμένη τιμή, δεν έχουμε τις ιδανικές συνθήκες για την έρευνα. Καλό είναι να μην ψάχνουμε όταν η θερμοκρασία του ήλιου είναι πάρα πολύ μεγάλη, ο ήλιος είναι, είμαστε στο μεσημέρι, ευνοούνται καλύτερα οι πρωινές και οι απογευματινές και οι βραδινές ώρες. Οπότε το μηχάνημα σου λέει ότι το πεδίο που βρίσκεται στις έρευνες δεν είναι κατάλληλο για έρευνα. Υπάρχουν κάποιες συνθήκες που δεν επιτρέπουν την ανίκνευση. Ναι, λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα την υγρασία. Το οποίο τώρα λέει 53. Ναι, τώρα είμαστε σε καλές συνθήκες. Οι απαγορευτικές ποιες είναι? Κοίταξε, πάνω από 60 που είναι τιμές όταν έχει αρχίσει και έχει βρέξει και είναι νοπό το χώμα. Εκεί πέρα καλό είναι να μην κάνουμε έρευνα. Η θερμοκρασία καλύτερα είναι να μην υπερβαίνουμε 35 βαθμούς. Λοιπόν, οπότε στη θερμοκρασία δεν πρέπει να ξεπερνάμε τους 35 βαθμούς. Ναι, γιατί πάλι δεν έχουμε ιδανικές συνθήκες για έρευνα. Ο ήλιος εκπέμπει πάρα πολύ ενέργεια, παραφάται από τα πετρώματα, τα κάνει και αυτά να ακτινοβολούν, οπότε όλα αυτά θα μας δημιουργήσουν ψεύτικους στόχους. Έτσι. Άρα λοιπόν οι ιδανικές συνθήκες θα έλεγα ότι είναι το πρωί, είναι όταν αρχίσει ο ήλιος και πέφτει, από το απόγευμα και μετά, και βέβαια και το βράδυ είναι καλή ώρα να κάνουμε ένα ψάξιμο. Τέλος πάντων, η πάνω μπάρα, εδώ πέρα που τη βλέπουμε, είναι η ένταση
που κάνει ο ταλαντωτής κατά την εκπομπή. Όσο πιο πολύ μεγαλώνουμε την έντασή μας, τόσο πιο μακρινούς στόχους μπορούμε να... Ναι, ουσιαστικά είναι οι ισχύς που ακτινοβολούν οι κεραίες. Άρα λοιπόν όσο μεγαλώνουμε την ένταση, τόσο πιο μεγάλη ένταση έχουμε στις κεραίες και αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να ψάξουμε σε μεγαλύτερη απόσταση. Αλλά όσο πλησιάζουμε το στόχο, καλό είναι σιγά σιγά να χαμηλώνουμε τη στάθμη της έντασης της εκπομπή μας και να ψάχνουμε χρησιμοποιώντας λιγότερη ενέργεια, γιατί αν πλησιάσουμε το στόχο και έχουμε μεγάλη τιμή σε αυτή την μπάρα, δεν θα μας πάει πάνω στο στόχο. Μπορεί να μας κάνει αυτό που λέμε το λεγόμενο πέταγμα και να πάμε ορισμένα μέτρα μακριά. Άρα λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε μεγάλη ισχύ και όσο πλησιάζουμε σταδιακά στο στόχο να τη χαμηλώσουμε και όταν φτάσουμε πολύ κοντά ίσα ίσα να φαίνεται λίγο η μπάρα, έτσι, όπως είναι εδώ πέρα που έχει αρχίσει και αναβοσβήνει, και εκεί πέρα να μπορέσουμε να πάμε όσο το δυνατόν πιο κοντά πάνω στο στόχο που έχουμε εντοπίσει. Αυτή εδώ πέρα, πάλι εδώ πέρα τα λαμπάκια, αυτά δεν αφορούν την εκπομπή. Η εκπομπή είπαμε ότι φαίνεται από την μπάρα, αλλά αυτό εδώ πέρα είναι η λήψη. Είναι λοιπόν ουσιαστικά η λήψη του σήματος που μας κάνει κεραία. Την εμφανίζει σε αυτήν εδώ πέρα την μπάρα με τα LED. Πέρα από όλα αυτά θα τα δούμε τα μενού αναλυτικά. Υπάρχει και ένα ενσωματωμένο GPS μέσα στη συσκευή, στο οποίο μπορούμε από το μενού να επιλέξουμε την κατάλληλη οθόνη εδώ πέρα. Όταν είμαστε σε εξωτερικό χώρο, εδώ πέρα θα μας δείξει συντεταγμένες. Ξέρουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε με ακρίβεια. Αυτό εδώ πέρα το PPS που θα πει pulse per second, όταν έχουμε λήψει πάνω από 4 δορυφόρους, αρχίζει να αναβοσβήνει. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε τουλάχιστον 4 δορυφόρους, άρα το σήμα μας είναι ακριβές. Από τη στιγμή που έχουμε κάτω από 4 δορυφόρους, μπορεί να μας δείχνει εδώ πέρα ένδειξη, αλλά δεν φτάνουν οι δορυφόροι για να έχουμε το ακριβές στίγμα. Αυτό λοιπόν, όταν ανάβει αυτό, ξέρουμε ότι έχουμε σωστό στίγμα από το GPS. Και αυτό εδώ πέρα το boost, ορισμένες φορές το μηχάνημα, επειδή είπαμε ότι είναι έξυπνο, έχει 2 προσέσορες μέσα, προσπαθεί να καταλάβει κάποια πράγματα, μπορεί να μην το καταλάβει, οπότε χρησιμοποιεί μεγάλη ένταση στιγμαία εκείνη τη στιγμή, ανάβει αυτό το λαμπάκι το boost και θα δούμε ότι μπροστά εμφανίζει και ένα laser, το οποίο δείχνει το στόχο, προσπαθεί να καθαρίσει αν υπάρχει δεν υπάρχει. Αλλά όλες αυτές οι λειτουργίες τις κάνει το μηχάνημα μόνες του, αυτόματα. Ο χειριστής δεν έχει να κάνει τίποτα. Το μόνο που έχει να κάνει ο χειριστής είναι να το κρατάει σωστά, σε σωστή θέση και να παρακολουθεί που του δείχνει κεραία. Από εκεί και πέρα τα αφήνει όλα να τα κάνει το μηχάνημα. Κατά την έρευνα, όταν ανάψει το λέιζερ, ο χειριστής δεν δίνει κάποια ιδιαίτερη σημασία και το λέιζερ είναι για στην ουσία να καθαρίζει το σήμα. Ναι, ακριβώς. Το λέιζερ βοηθάει το μηχάνημα το ίδιο να καταλάβει κάποια πράγματα από το περιβάλλον. Δεν μας απασχολεί. Μας απασχολεί να το κρατάμε σωστά και να παρακολουθούμε που μας δείχνει κεραία. Λοιπόν, να δούμε τώρα και το κεντρικό μενού. Λοιπόν, το κεντρικό μενού εδώ πέρα μας δείχνει τις επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι η βασική οθόνη της αναζήτησης. Από αυτό εδώ πέρα το πλήκτρο ξαναγυρνάμε πάλι στο κεντρικό μενού. Αυτό που πρέπει να κάνουμε μόνο εμείς είναι να επιλέξουμε τη συχνότητα. Εδώ πέρα μας δίνει τις συχνότητες για 4 υλικά, δηλαδή για χρυσό, για ασήμι, για πολύτιμους λίπους και για κενό. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να επιλέξουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε, την αναζήτηση που θέλουμε να κάνουμε, έστω ότι επιλέγουμε το χρυσό, και όταν γυρίσουμε στην οθόνη της αναζήτησης, εδώ πέρα μας έχει γράψει ότι ψάχνει αυτή τη στιγμή για χρυσό. Το μηχάνημα λοιπόν έχει συντονιστεί στην ιδιοσυχνότητα του χρυσού και είναι έτοιμο να ξεκινήσει να ψάχνει. Και τις άλλες επιλογές του μενού. Η πρώτη επιλογή είπαμε ότι μας πάει στην οθόνη της αναζήτησης. Η δεύτερη επιλογή, επιλέγουμε τις ιδιοσυχνότητες, μάλλον το υλικό που θέλουμε να αναζητήσουμε, οπότε το μηχάνημα συντονίζεται στην ιδιοσυχνότητά του. Ξαναπάμε στο μενού. Το μηχάνημα έχει και ήχους που καμιά φορά μας βοηθάνε να καταλάβουμε το τι γίνεται. Εδώ πέρα ακούμε τον ήχο. Κάποιες φορές ο ήχος
θα γίνει πιο έντονος. Όσο πλησιάζει το αντικείμενο δηλαδή. Ναι. Όταν βρίσκει τη γραμμή εκπομπής. Όταν έχουμε τη γραμμή που συντονίζεται κεραία ουσιαστικά, γίνεται πιο έντονος ο ήχος. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι πλησιάζουμε στο στόχο. Ναι. Πιάνει τη γραμμή εκπομπής, την κλειδώνει στην ουσία. Ακριβώς. Ακόμα και ένα χαρακτηριστικό BB που κάνει ο ταλαντωτής, και όταν μεγαλώσουμε την ένταση, ο ήχος αυτός γίνεται πιο γρήγορος. Να το κλείσουμε τον ήχο για να μην... Ναι, ξαναγυρνάμε πάλι πίσω. Ορισμένες φορές τον ήχο δεν τον θέλουμε, οπότε γι' αυτό το λόγο ξαναπατάμε το κουμπί αυτό και δεν έχουμε κανέναν ήχο. Ξαναγυρνάμε πάλι στο κεντρικό μενού. Από εδώ πέρα πάμε στην οθόνη του GPS για να δούμε τις συντεταγμένες. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάλυψη, είμαστε σε εσωτερικό χώρο, δεν μας δίνει τίποτα, αλλά σε εξωτερικό χώρο θα δούμε ακριβώς τις συντεταγμένες, το υψόμετρο που βρισκόμαστε, πόσους δορυφόρους πιάνουμε, και εδώ πέρα έχουμε τη φωτεινότητα της οθόνης. Μπορούμε να την κάνουμε πολύ φωτεινή, μπορούμε να χαμηλώσουμε την ένταση με τα κουμπάκια, να την αυξήσουμε, και αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε την ένταση πατάμε εδώ πέρα το κουμπάκι του Save. Οπότε η ρύθμιση αυτή έγινε μόνιμη. Την επόμενη φορά που θα ξαναξεκινήσουμε το μηχάνημα θα υιοθετήσουμε αυτή τη φωτεινότητα. Αποθηκεύει τις τελευταίες ρυθμίσεις. Αποθηκεύει γενικά όλες τις τελευταίες ρυθμίσεις από εκεί, ναι. Είναι πολύ απλός ο χειρισμός. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα παράξενες ρυθμίσεις. Το καλό με το μηχάνημα αυτό είναι ότι όλα τα κάνει μόνο του. Το μόνο που θέλουμε εμείς να ρυθμίζουμε ουσιαστικά είναι την ένταση. Που είπαμε ότι οπότε όταν είμαστε μακριά χρησιμοποιούμε μεγάλη ένταση, όταν είμαστε κοντά τη χαμηλώνουμε. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι παραπάνω από αυτό. Η μπαταρία πόσο διάρκεια έχει? Η μπαταρία τουλάχιστον 2 ώρες, όταν είναι σε καλή κατάσταση, να μας καλύψει για μια καλή έρευνα. Παίρνει μέσα μπαταρίες μολύβδου που είναι επαναφορτιζόμενες. Υπάρχει ένας φορτιστής, όταν τελειώσουμε την έρευνά μας το βάζουμε στην πρίζα, ξαναφορτίζει πάλι την μπαταρία, και αν η μπαταρία με το καιρό χαλάσει είναι ευρέως διαθέσιμη, τη βρίσκουμε σε οποιοδήποτε μαγαζί ηλεκτρονικών ή αυτά που έχουν computers. Δεν είναι κάποια μπαταρία παράξενη, είναι αυτές που λέμε οι μικρές μπαταρίες συναγερμού. Και αποτελείται το μηχάνημα από 4 κεραίες. Δίνουμε 3 κεραίες που μπορούν να δουλέψουν πάνω και μια ρεζέρβα που είναι για μακρινές αποστάσεις, πιο μακριά. Αν θέλουμε να ψάξουμε σε κοντό, ο ταλαντωτής δηλαδή, παίρνει 2 κεραίες. Αν θέλουμε για εσωτερικούς χώρους ή για εξωτερικούς ή για κοντινές αποστάσεις και μακρινές. Αυτή είναι κεραία εκπομπής. Στην κεραία της λήψης υπάρχουν 2 κεραίες. Η μία είναι πιο μακριά και η άλλη είναι πιο κοντή. Γενικά η μακριά κεραία μας βολεύει για μακρινούς στόχους που είναι σε πολύ μεγάλη απόσταση. Αν ο στόχος μας είναι σε μικρή απόσταση, καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε τη μικρότερη κεραία. Οπότε το set αποτελείται από την κεραία, το τροφοδοτικό, την μπαταρία, βαλίτσα, κεραίες και λαβές. Ναι. Και η εγγύηση βέβαια που είναι στα 2 χρόνια. Και είναι όλο το set. Οπότε μπορείς να κάνεις μια ολοκληρωμένη έρευνα απόστασης, πολύ ποιοτική και πολύ αξιόπιστη. Γιατί το συγκεκριμένο μηχάνημα στηρίζεται σε μια αρχή λειτουργίας που είναι πάρα πολύ δυνατή. Ναι, ένα χαρακτηριστικό που έχει αυτό το μηχάνημα είναι ότι έχει πολύ σταθερό ταλαντωτή. Δηλαδή ο ταλαντωτής δεν παρουσιάζει φαινόμενα ολίσθησης. Δηλαδή να ξεκινάμε με μια συχνότητα που σιγά σιγά να αλλάζει, να γίνεται λίγο πιο υψηλή, λίγο πιο χαμηλή. Αυτό έχει εσωτερικά έχει μια πολύ αξιόπιστη γεννήτρια σήματος που μας δίνει την ίδια συχνότητα κάτω από όλες τις συνθήκες. Η συχνότητα του δηλαδή είναι τελείως σταθερή και δεν επηρεάζεται καθόλου. Αυτό λοιπόν έχει το πλεονέκτημα ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε πολύ καλή έρευνα κάτω από όλες τις συνθήκες, δηλαδή και σε μακρινή απόσταση και σε κοντινή απόσταση, ακόμα και σε δύσκολα χώματα. Σε δύσκολα εδάφη. Εδάφη, ναι, που να έχουν σκουπίδια, μεταλλεύματα κτλ. Ναι. Να πούμε ότι δεν είναι ραδοσκοπικό. Το συγκεκριμένο ανιχνευτής δεν είναι ραδοσκοπικός. Ναι. Είναι με σταθερή λαβή και το βαστάμε στο χέρι μας και δουλεύει ο ταλαντωτής. Ανάλογα τη συχνότητα που θα βάλουμε, το υλικό που θα επιλέξουμε είναι και η συχνότητά του. Γενικά δεν είναι ραδοσκοπικός. Δεν ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Έτσι, έχει σταθερή λαβή από κάτω, το βαστάμε σταθερά και ο ταλαντωτής πάνω κατευθύνεται στο σημείο που βρίσκει την εκπομπή. Δεν χρειάζεται κάποιος να είναι ραδοσκόπος ούτε να έχει κάποιες ραδοσκοπικές ικανότητες, γιατί το μηχάνημα δουλεύει αυτόνομο μόνο του.
Ο ταλαντωτής παίρνει εντολή από το σύστημα το ηλεκτρονικό που έχει.